Γεια σας, σήμερα θα σας περιγράψω αυτόν τον Ινδιάνο και το άλογο του, που μπορεί να γίνει δύο μορφές. Αυτή είναι εδώ και αυτή είναι εδώ που σας έδειξα πριν. Τώρα ας δούμε τις οδηγίες. Βασικά, από ό,τι θυμάμαι, δεν έχει οδηγίες, αλλά ένα μικρό ποστεράκι, γιατί το να το φτιάξει κανείς είναι πανεύκολο. Εδώ πέρα έχει διάφορα πράγματα της εποχής του. Ας πούμε δηλαδή αυτό εδώ το οχυρό των Ινδιάνων. Πολύ μεγάλο και πολύ ωραίο. Με δύο σκηνές, ένα τοτέμ, ένα ποταμάκι και με έναν Ινδιάνο που κάνει κανό, με τον αρχηγό που τον έχω και επίσης και εγώ. Και εδώ πέρα με μικρότερα, ας πούμε με αυτό εδώ που σας περιγράφω τώρα και με ένα άλλο μικρότερο οχυρό. Εδώ πέρα μερικά οχυρά των cowboy, ας πούμε όπως αυτό εδώ. Αυτό εδώ βασικά είναι ορυχείο χρυσού. Άλλα πράγματα που κυκλοφορούσαν τότε είναι, ας πούμε αυτό το κάστρο, οι αντίπαλοι. Αυτά εδώ τα υποβρύχια με το θησαυρό. Αυτό το ούφο. Αυτοί εδώ οι πειρατές. Και αυτά εδώ τα υποβρύχια και κάτι τρένα λέγω. Τώρα πώς φτιάχνεται. Πρώτα θέλουμε αυτό το κεφάλι. Αυτή είναι εδώ την περούκα. Αυτό εδώ το σώμα. Και από εδώ τα πόδια. Πρώτα παίρνουμε τα πόδια και αυτές εδώ τις δύο προεξοχές τις βάζουμε εδώ μέσα. Το πατάμε και μπαίνει. Μετά παίρνουμε το κεφάλι, βάζουμε αυτή εδώ την προεξοχή εδώ μέσα και μετά την περούκα βάζουμε αυτή εδώ την προεξοχή εδώ και έτοιμος. Για το άλογο μετά θέλουμε μια σέλα και το άλογο. Και προσοχή, αυτή η άκρη πρέπει να μπει μπροστά και αυτή εδώ η άκρη πίσω, τη λέω ανάποδα. Αυτή η άκρη μπροστά και αυτή πίσω. Τώρα για τα όπλα. Θέλουμε αυτό εδώ το κοντάρι και δύο τέτοια φτερά. Προσοχή, μην τα βάλετε κοντά στη μύτη γιατί δεν θα μπαίνουνε μετά. Τα βάζουμε εδώ πέρα και μετά παίρνουμε αυτό εδώ το σφυρί, αυτό εδώ το πούπουλο και εδώ πέρα. Μετά κάτι πρόσθετο για τη σέλα, παίρνουμε αυτό και τα βάζουμε εδώ. Τα κομμάτια που περισσεύουν είναι αυτός εδώ ο θάμνος, η ασπίδα και το φίδι. Τώρα θα σας δείξω πώς ενώνονται. Μπορούμε να βάλουμε τον αρχηγό εδώ. Να έχουμε εδώ το φίδι. Να κρατάει αυτός εδώ το σφυρί. Να είναι εδώ το δόρυ. Και επίσης μπορείτε να, επειδή εδώ πέρα ανάμεσα έχει μια προεξοχή που σημαίνει ότι μπορεί να μπει εδώ πέρα, να το βάλετε εδώ πέρα και μετά σε αυτήν εδώ την προεξοχή να μπει και είμαστε εντάξει.
Και επίσης μπορείτε να κάνετε κάτι ακόμα. Να βάλετε αυτό εδώ. Και να είναι σαν να σκαρφαλώνει. Γεια σας και τα λέμε άλλη φορά.